Το άτμισμα είναι το ίδιο βλαβερό με το κάπνισμα. Το άτμισμα είναι ακριβό. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν ωφελεί τον καπνιστή. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι μόνο για νέους. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο βλάπτει την υγεία. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι το ίδιο βλαβερό με το κάπνισμα. Stop. Έχεις ακούσει ποτέ ανθρώπους να μιλούν για το άτμισμα και αναρωτήθηκες τι πραγματικά συμβαίνει? Το ξέρω, με τόσες απόψεις που υπάρχουν γύρω σου και τόση παραπληροφόρηση, δεν ξέρεις τι να πιστέψεις, ποια είναι η αλήθεια και ποιο είναι το ψέμα. Είσαι έτοιμος να μάθεις την αλήθεια για το άτμισμα? Σε αυτό το βίντεο θα συζητήσουμε μαζί τους πιο συνηθισμένους μύθους γύρω από το άτμισμα και θα σου παραθέσω πολλές πληροφορίες ώστε αυτές να σε βοηθήσουν να πάρεις, μπορώ να πω, πιο τεκμηριωμένες αποφάσεις την επόμενη φορά. Αν θέλεις να συνεχίσεις το άτμισμα ή όχι. Μύθος νούμερο 1. Το άτμισμα είναι εξίσου ευλαπτικό με το κάπνισμα. Μπορεί να το έχεις ακούσει αυτό, αλλά δεν είναι αλήθεια. Σύμφωνα με το Public Health England, το άτμισμα είναι κατά 95% λιγότερο βλαπτικό από το κάπνισμα. Είναι μεγάλη η διαφορά. Δεν νομίζεις? Αλλά γιατί το άτμισμα είναι λιγότερο επιβλαβές? Αυτό συμβαίνει επειδή τα ηλεκτρονικά τσιγάρα θερμαίνουν ένα υγρό που περιέχει νικοτίνη αντί να καίνε καπνό. Και αυτό συμβαίνει γιατί εσύ εκτίθεσαι σε λιγότερο βλαπτικές ουσίες σε σχέση βέβαια με το κάπνισμα. Σύμφωνα με μια ανάρτηση στο ιστολόγιο της Αυστραλιανής Ένωσης Μείωσης των Βλαβών από το Κάπνισμα άρθρα, το άτμισμα θεωρείται κατά 95% ασφαλέστερο από το κάπνισμα. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα προϊόντα ατμίσματος θερμαίνουν ένα υγρό βέβαια σε ατμό χωρίς καύση. Πράγμα που σημαίνει ότι οι περισσότερες επιβλαβείς τοξίνες του καπνού απουσιάζουν από τον ατμό και όσες υπάρχουν είναι σε πολύ χαμηλότερες συγκεντρώσεις, συνήθως κάτω από το 1% της συγκέντρωσης στον καπνό. Αυτό υποδηλώνει ότι τα άτομα που μεταπηθούν από το κάπνισμα στο άτμισμα μπορεί να βιώσουν μείωση των κινδύνων για την υγεία τους. Επιπλέον, η μείωση των καπνιστών στις ΗΠΑ αλλά και στην Αγγλία υποδηλώνει ότι το άτμισμα μπορεί να συμβάλλει σε αυτή τη μείωση με πολύ πιο ταχύτερο ρυθμό. Ενώ τα ποσοστά των ενηλίκων καπνιστών στην Αυστραλία μειώνονται βέβαια, αλλά αυτό συμβαίνει με πολύ πιο βραδύτερο ρυθμό από ό,τι στο Ηνωμένο Βασίλειο και στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου το άτμισμα είναι πιο εύκολα διαθέσιμο. Είναι σημαντικό όμως να σημειωθεί σε αυτό το σημείο ότι οι πληροφορίες που παρέχονται στην άρθρα συνάδουν με τη θέση του οργανισμού Public Health England της Βρετανικής κυβέρνησης, ο οποίος έχει δηλώσει ότι το άτμισμα είναι τουλάχιστον 95% λιγότερο επιβλαβές από το κάπνισμα. Ενώ οι εμπειρογνώμονες που συμβουλεύουν αυτές τις οργανώσεις δεν έχουν καμία σχέση με τις βιομηχανίες ηλεκτρονικού τσιγάρου ή καπνού, γεγονός που υποδηλώνει ότι τα συμπεράσματά τους βασίζονται αποκλειστικά σε επιστημονικά στοιχεία. Public Health England is saying 95% less harmful. You think that is true or not? I think that's a fairly accurate statement. It might be 80, 90, I don't know how they can be that accurate, but I said yes, they're much safer than cigarettes. Αν σε κάθε μήνυμα που μου έστελνες εσύ για να με ρωτήσεις για αυτά τα fake news, αν είναι αλήθεια ή όχι, έπαιρνα €1 από τον καθένα σας, σίγουρα τώρα θα ήμουν δισεκατομμυρίουχος. Όχι υπερβολές, αλήθεια σου λέω. Θα είχα πολλά λεφτά τέλος πάντων. Μύθος νούμερο 2. Το άτμισμα αποτελεί πύλη για το κάπνισμα. Αυτός ο μύθος είναι από τις πιο επιβλαβείς και διαδεδομένες παρανοήσεις εκεί έξω σχετικά με το άτμισμα. Αλλά ας είμαστε ξεκάθαροι. Δεν υπάρχουν στοιχεία που να υποδηλώνουν ότι το άτμισμα οδηγεί στο κάπνισμα. Μπορείς να μου το πεις 100% ότι υφίσταται? Όχι βέβαια. Στην πραγματικότητα πολλοί άνθρωποι χρησιμοποιούν το άτμισμα για να κόψουν το κάπνισμα. Είναι σαν εργαλείο για αυτό. Και μειώνοντας την νοικοτήνη του σιγά σιγά φτάνουν στο σημείο να το κόψουν και τελείως. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου. Ουσιαστικά το άτμισμα, γι' αυτό το λόγο ήρθε στη ζωή μας. In early 2020, President Trump banned almost all flavors of e-cigarette cartridges across the nation. And globally, e-cigarettes are now entirely banned in 30 countries. Και επαναλαμβάνω, όλο αυτό το βίντεο δεν έχει να κάνει με ανθρώπους που δεν έχουν καμία σχέση με το κάπνισμα και με το άτμισμα. Αυτό το βίντεο αναφέρεται σε αυτούς τους καπνιστές που θέλουν να κόψουν το κάπνισμα ή σε αυτούς τους νέους ατμιστές που θέλουν να συνεχίσουν το άτμισμα και έχουν μπερδευτεί με όσα ακούνε και έξω από τα νέα που ακούνε στις ειδήσεις, με κάποια fake news, δεν ξέρουν πώς να τα αποκρυπτογραφήσουν. Μια νέα μελέτη έδειξε ότι το άτμισμα είναι απίθανο να αποτελεί πύλη εισόδου στο κάπνισμα, διαψεύδοντας προηγούμενες έρευνες που εξέφραζαν ανησυχίες ότι οι νέοι που ατμίζουν είναι πιο πιθανόν να αρχίσουν το κάπνισμα. Η μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Tobacco Control ανέλυσε δεδομένα από δύο μεγάλες έρευνες σε νέους στις ΗΠΑ, την Εθνική Έρευνα για το Καπνό των Νέων και τη Μελέτη για την Παρακολούθηση του Μέλλοντος.
Οι ερευνητές δεν βρήκαν στοιχεία που να αποδεικνύουν ότι οι νέοι που ανέφεραν ότι ατμίζουν ήταν πιο πιθανόν να αρχίσουν αργότερα το κάπνισμα. Οι ερευνητές σημείωσαν επίσης ότι οι εκστρατείες κατά του ατμίσματος μπορεί να έχουν ακούσιες συνέπειες, αποθαρρύνοντας τους καπνιστές να δοκιμάσουν το άτμισμα ως λιγότερο επιβλαβή εναλλακτική λύση. Προηγούμενες μελέτες έχουν υποδείξει ότι οι νέοι που αρχίζουν να ατμίζουν είναι πιο πιθανό να προχωρήσουν στο κάπνισμα, αλλά οι μελέτες αυτές έχουν επικριθεί για την αποτυχία τους να αποδείξουν αιτιώδη σχέση μεταξύ ατμίσματος και καπνίσματος. Η νέα μελέτη προσπάθησε να αντιμετωπίσει αυτό το ζήτημα, αναλύοντας τα δεδομένα σε βάθος χρόνου και ελέγχοντας άλλους παράγοντες που θα μπορούσαν να επηρεάσουν τη συμπεριφορά των καπνιστών. Εν τω μεταξύ έχει ήλιο και καλύτερα να βάλω λίγο τα γυαλιά μου και συνεχίζουμε. Πάμε μια βόλτα πιο κάτω. Μύθος νούμερο 3. Το άτμισμα είναι εξίσου εθιστικό με το κάπνισμα. Ενώ ξέρουμε ότι η νοικοτήνη είναι εθιστική. Αυτό το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Όμως τα προϊόντα ατμίσματος μπορεί να ρυθμιστεί, ακόμα και μηδενική. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή εγώ ατμίζω χωρίς νοικοτήνη τα υγρά μου. Απλά επειδή θέλω και ατμίζω. Μου αρέσει να το κάνω. Μου αρέσει η γεύση. Αλλά δεν εθίζομαι, δεν έχω νοικοτήνη μέσα στα υγρά μου. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να μειώσεις σταδιακά την πρόσληψη νοικοτήνης με την πάροδο του χρόνου και με αυτόν τον τρόπο σιγά σιγά να απεξαρτηθείς από αυτήν. Και αυτό θέλουμε ουσιαστικά. Τι νομίζεις, θέλουμε κάτι άλλο διαφορετικό? Ο λόγος που όλα αυτά γίνονται είναι επειδή θέλουμε να κόψουμε το κάπνισμα. Και να θυμάσαι ότι το άτμισμα δεν περιέχει όλες αυτές τις βλαβερές ουσίες που υπάρχουν μέσα στο κανονικό τσιγάρο. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό και ξέρεις πόσες είναι αυτές. The number of chemicals in an e-cigarette can vary tremendously because they are not regulated by the FDA. However, we do know in your traditional cigarette you can have as many as 7,000 chemicals and 69 cancer-causing chemicals. Οπότε ταυτόχρονα το καθιστούν σαν μια πιο λιγότερο βλαπτική μέθοδο διακοπής του καπνίσματος. Προσπάθησες ποτέ να κόψεις το τσιγάρο και απέτυχες? Εγώ πολλές φορές, στο παρελθόν. Αχ, εσύ για πες μου, γράψε μου κάτω στα σχόλια. Πόσες φορές ήταν αυτές που προσπάθησες να το κόψεις και δεν μπορούσες έτσι μαχαίρι που λέμε? Ζηλεύω βέβαια και αυτούς που το κόβουνε μαχαίρι, εννοείται αυτό. Αλλά δεν μπορούμε όλοι. Ένα μύθο θα σου πω που το μάθαμε παιδιά. Ένα μύθο θα σου πω που τον μάθαμε παιδιά. Μύθος νούμερο 4. Σίγουρα τα προϊόντα ατμίσματος περιέχουν χημικές ουσίες, αλλά σαφώς λιγότερες, πολύ λιγότερες, πολλαπλά λιγότερες από αυτές που υπάρχουν μέσα στο τσιγάρο. Και κάτι άλλο που πρέπει να σου επικοινωνήσω είναι ότι όσο περνάει ο καιρός, προϊόντα συνήθως υγρά αναπλήρωσης προσαρμόζονται με τα καινούργια δεδομένα και διαγράφουν, μπορώ να πω, από τις συνταγές τους τις ουσίες που πραγματικά σου κάνουν κακό. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει στο κανονικό τσιγάρο. Εσύ τι πιστεύεις, ότι πραγματικά είναι τόσο επικίνδυνο όσο μερικοί θέλουν να το παρουσιάσουν? Εγώ όμως, σαν Κώστας, θέλω να σε αποτρέψω να κάνεις το οτιδήποτε εισπνεόμενο. Τσιγάρο, άτμισμα, οτιδήποτε. Καλύτερα να μην κάνεις τίποτα. Αλλά επαναλαμβάνω, αν σε περίπτωση δεν μπορείς χωρίς αυτό, το κάπνισμα δηλαδή, καλύτερα είναι να πας σε κάτι λιγότερο βλαπτικό από αυτό. They're gonna just kill your body. I don't think it's gonna mess up your voice. And it's just gonna Yeah, no, I have rules. Like, I'm gonna put this down in like a week, and then I'll just be away. No more. I think it's probably better. You know, there's a problem. It gets demonized. When something gets demonized, I have to say, okay, are they demonizing this because it's actually bad, or are they demonizing this because it's a threat to profits? Μύθος νούμερο 5. Το άτμισμα απαγορεύεται σε όλους τους εξωτερικούς χώρους. Αυτός ο μύθος πρέπει να καταρριφθεί. Δεν ξέρω από πού βγήκε αυτή η είδηση, αλλά πρέπει να εξαφανιστεί. Ορισμένες χώρες και πόλεις, αλλά χώρες, αν θυμάμαι καλά, η Ινδία και η Ταϊλάνδη νομίζω έχουν κάτι τέτοιο, που απαγορεύεται γενικά στους εξωτερικούς χώρους να ατμίζεις. Αλλά είναι εκεί μόνο, η Ινδία, Ταϊλάνδη. Δεν ξέρω αν θέλεις να πας στην Ταϊλάνδη εσύ ή στην Ινδία. Αν θέλεις να πας εκεί, βέβαια θα μάθεις περισσότερα πράγματα, αν και εφόσον θα ταξιδέψεις εκεί και θα μάθεις τους κανονισμούς της. Αλλά δεν μπορείς να βγάζεις έτσι νέα ότι απαγορεύεται στους εξωτερικούς χώρους το άτμισμα. Να μου πεις στους δημόσιους χώρους, ναι, θα το καταλάβω, γιατί ξέρεις πολύ καλά ότι πάμε τώρα πακέτο με το κάπνισμα. Οπότε όπου απαγορεύεται το κάπνισμα, απαγορεύεται και το άτμισμα. Άλλο Παπαβαγγέλιο όμως. Όχι όμως στους εξωτερικούς χώρους. Πρόσεχε τι λες. Taiwan looks set to become the next country in Asia to ban nicotine vaping products. Lawmakers in Taiwan approved amendments to the Tobacco Hazard Prevention Act, which ban electronic cigarettes, regulate the use of heated tobacco products, and raise the legal purchase age for combustible cigarettes.
Μύθος νούμερο 6. Το άτμισμα είναι ακριβό. Να τα μας, και αυτό σας πείραξε, αν είναι ακριβό ή όχι. Μπορεί να νομίζεις ότι το άτμισμα είναι για αυτούς που έχουν βαθιές τσέπες, αλλά δεν είναι έτσι. Υπάρχουν πολλές εναλλακτικές στο άτμισμα και πολύ πιο οικονομικές. Και πίστεψέ με ότι μπορεί μακροπρόθεσμα το άτμισμα να είναι πολύ πιο αποδοτικό. Γιατί τα λέω όλα αυτά, γιατί τι σημασία έχει αν είναι ακριβό ή όχι. Σημασία έχει αν μας βοηθάει να κόψουμε το τσιγάρο. Υπάρχει κάποιος λόγος που πρέπει να το κοιτάμε αυτό, αλλά και να ισχύει, δεν υφίσταται. Σίγουρα όμως σε αυτή την εποχή κάποιος μπορεί να νομίζει ότι το άτμισμα είναι πιο ακριβό. Και ο λόγος είναι ότι έχουν μπει στη ζωή μας τα πόντ μιας χρήσης. Και για μένα είναι πολύ ακριβά και για μένα είναι απαγορευτικά, γιατί δεν μπορώ να έχω στη διάθεσή μου 2 την ημέρα, που σημαίνει αυτό 20 ευρώ την ημέρα να δίνω σε πόντ. Όχι. Μπορώ να έχω το ανάλογο, ας πούμε, starter kit ή τον ανάλογο ατμοποιητή που θα του βάζω εγώ το δικό μου υγρό και θα μου βγει πολύ πιο φθηνά. Σκέψου το κι εσύ που ίσως έχεις παρασυρθεί από κάποιους που λένε ότι το άτμισμα είναι πιο ακριβό από το κάπνισμα. Και δεν τίθεται βέβαια και θέμα. Και να είναι πιο ακριβό, είπαμε. Ποιο είναι αυτό που θα σε βοηθήσει? How can Australia address the problem it's currently facing in terms of these products? So we want them restricted as a medication and only there as a tool to help people stop cigarette smoking. Αυτό που έχω ακούσει πάρα πολλές φορές είναι ότι το άτμισμα δεν ωφελεί τον καπνιστή. Δεν του κάνει σε τίποτα καλό, δεν τον βοηθάει να κόψει το τσιγάρο. Αυτός ο μύθος είναι 100% αναλυθής. Και ίσα μπορώ να πω ότι το άτμισμα έχει βοηθήσει πάρα πολύ κάποιον καπνιστή να το κόψει το τσιγάρο. Και όχι κάποια επιθέματα που χρησιμοποιείς, οι σπνεόμενες νοικοτίνες ή κάποια ιατρία που σε βοηθάνε να κόψει το τσιγάρο. Όλα αυτά δεν βοήθησαν όσο βοήθησε το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Το άτμισμα είναι έτσι κι αλλιώς ένα αφιλεγόμενο θέμα, με πολλούς να υποστηρίζουν ότι ενέχει σημαντικούς κινδύνους για τη δημόσια υγεία. Ωστόσο, μια πρόσφατη μελέτη από το Πανεπιστήμιο του Μίσιγκαν δείχνει ότι τα πιθανά ωφέλη του ατμίσματος μπορεί να υπερβαίνουν τους κινδύνους. Η μελέτη ανέλυσε τον αντίκτυπο του ατμίσματος στη δημόσια υγεία συγκρίνοντάς το με το κάπνισμα, το οποίο αποτελεί την κύρια αιτία θανάτων που μπορεί να αποφευχθεί παγκοσμίως. Οι ερευνητές επίσης διαπίστωσαν ότι το άτμισμα είναι σημαντικά λιγότερο επιβλαβές από το κάπνισμα, με πολύ μικρότερο κίνδυνο πρόκλησης καρκίνου και άλλων σοβαρών παθήσεων της υγείας. Στην πραγματικότητα, η μελέτη εκτιμά ότι αν όλοι οι καπνιστές στις ΗΠΑ μεταπηδήσουν στο άτμισμα, θα μπορούσαν να αποφευχθούν πάνω από 6 εκατομμύρια πρόωροι θάνατοι. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι το άτμισμα εξαλείφει τις επιβλαβείς χημικές ουσίες που παράγονται από την καύση, όπως η πίσα, το μονοξίδιο του άνθρακα, ενώ εξακολουθεί να παρέχει νικοτίνη στο χρήστη που αυτή και μόνο χρειάζεται. Ένας ακόμα λόγος που μπορεί να θεωρηθεί ότι το άτμισμα βοηθάει περισσότερο έναν καπνιστή να κόψει το τσιγάρο είναι και ότι υπάρχουν πάρα πολλές γεύσεις, υπάρχουν πολλές εκεί συσκευές. Σε βοηθάει πάρα πολύ η επιλογή που μπορείς να κάνεις και η προσαρμογή που μπορείς να κάνεις ώστε να φτάσεις ακριβώς στο setup σου ή τα υγρά σου σε αυτό το επίπεδο που εσύ θέλεις. Και βέβαια φυσικά μην ξεχνάμε ότι μπορούμε να ρυθμίσουμε και την νοικοτήνη και να μην μας λείψει όλο αυτό το διάστημα που εμείς προσπαθούμε να κόψουμε το τσιγάρο. But the vaping industry's lobby group thinks otherwise. Isn't it right that consumers should know exactly who they're talking to? It's no different than them going into a smoking cessation clinic. Now, they may have used the word clinic, they may have used the wrong term, for instance, but they're not out there to deceive anybody to say that, oh, well, we're medical experts in this. But they do know a heck of a lot about vaping and how to successfully quit smoking using a vaping device. Μύθος νούμερο 8. Το άτμισμα ευθύνεται για παθητικό κάπνισμα. Ο ατμός που παράγεται από το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι αυτός που εκλείει πολύ λιγότερες χημικές ουσίες από αυτές του τσιγάρου. Και εκτός αυτού έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες σχετικά με το τι προκαλεί το άτμισμα, αν προκαλεί δηλαδή παθητικό κάπνισμα ή όχι. Παθητικό άτμισμα για την ακρίβεια, γιατί δεν θέλω να δημιουργώ σύγχυση στο μυαλό σου. Εν αντιθέσει, το κάπνισμα όντως παράγει παθητικό κάπνισμα και για αυτούς που δεν καπνίζουν και είναι γύρω σου και βρίσκονται δίπλα σου. Έτσι, αν ανησυχείς για τις επιπτώσεις του παθητικού καπνίσματος, καλύτερα να το σκεφτείς διπλά, αν στην περίπτωση καπνίζεις. Αλλά αν ατμίζεις, να είσαι σίγουρος ότι δεν προκαλείς ζημιά στο διπλανό σου. Και το λέω αυτό γιατί έχουν γίνει, επαναλαμβάνω, πάρα πολλές έρευνες πάνω σε αυτό το θέμα του παθητικού ατμίσματος. Συγκεκριμένα στα άτομα που έλαβαν μέρος σε μια έρευνα και εκτέθηκαν σε ατμό ηλεκτρονικού τσιγάρου, οι κρίσιμες παράμετροι εμπνεόμενου διοξιδίου του άνθρακα και παλμικής μέτρησης δεν παρουσίαζαν σημαντικές αλλαγές έναντι του φυσιολογικού.
Κάτι που φυσικά υποδηλώνει ότι το παθητικό άτμισμα δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα στο διπλανό μας. Δεν υφίσταται δηλαδή, δεν υπάρχει παθητικό άτμισμα ουσιαστικά. Εντάξει. Σε αντίθεση όμως με το παθητικό κάπνισμα που ευθύνεται κατά 10% για τους θανάτους ετησίως. Ετησίως. 10% των θανάτων. Δεν είναι λίγο. Μύθος νούμερο 9. Το άτμισμα είναι μόνο μια μόδα για τους νέους. Μόδα. Τι σημαίνει αυτό, τι θέλει να πει ο ποιητής? Κάτσε να βγάλω λίγο τα γυαλιά γιατί εδώ έχει ζουμί το θέμα. Υπάρχει πολύ ζουμί στην υπόθεση. Μόδα. Οκ. Άντε. Για να δούμε λοιπόν τι σημαίνει αυτό. Είναι πραγματικότητα αυτό, είναι μια μόδα όντως? Δηλαδή από πού πήραν αυτό και το είπαν? Δηλαδή από πού πήραν αφορμή? Επειδή τώρα οι νέοι ας πούμε έχουν ορμήσει προς το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Εδώ και 2 δεκαετίες υπάρχει το ηλεκτρονικό τσιγάρο και δεν είναι τωρινό και ξέρεις, και κάθε χρόνο μεγαλώνει και ο αριθμός των ατμιστών, οπότε δεν είναι μόδα. Η μόδα σημαίνει ότι είναι ένα trend που έρχεται και φεύγει. Έρχεται τώρα και κρατάει για λίγο και μετά φεύγει. Αυτό δεν είναι μόδα, αυτό είναι κάτι σοβαρό. Και συγκεκριμένα αυτό που έχω να προσθέσω είναι ότι ήρθε για να βοηθήσει τους καπνιστές. Δεν ήρθε να γίνει trend στους νέους. Παναλαμβάνω, άσχετα αν οι νέοι το άρπαξαν όπως αρπάζουν το οτιδήποτε εκεί έξω και το κάνουν trend έτσι γιατί βαριούνται και θέλουν να περνάνε καλά την ώρα τους. Πολλοί κόσμος εκεί έξω, πολλοί καπνιστές και συνήθως μεγαλύτερης ηλικίας προσπαθούν απεγνωσμένα λόγω υγείας να κόψουν το τσιγάρο και δεν μπορούν να βρουν άλλον τρόπο εκτός από το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Αυτός είναι ο πιο σημαντικός λόγος που υπάρχει και υφίσταται το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Γιατί βοηθάει αυτούς τους ανθρώπους να κόψουν το τσιγάρο λόγω υγείας. Λόγω υγείας. Εν κατακλείδη, υπάρχουν πολλοί μύθοι εκεί έξω σχετικά με το άτμισμα, όπως υπάρχουν για όλα τα πράγματα στη ζωή μας, μύθοι και πραγματικότητες. Αλλά εσύ όμως πρέπει να ξεκαθαρίσεις. Πρέπει από εδώ και στο εξής να φιλτράρεις λίγο καλύτερα τις πληροφορίες που λαμβάνεις από το ίντερνετ, από την τηλεόραση, από παντού, από τον κόσμο που μιλάς, γιατί και εκείνος κάπου το έχει ακούσει και στο μεταφέρει εσένα λίγο περισσότερο διωγγωμένο. Φυσικά πιστεύω ότι τίποτα δεν είναι αέρας κοπανιστός, ότι τίποτα από αυτά δεν είναι υγιεινό, αλλά εσύ να φιλτράρεις τις πληροφορίες που παίρνεις ποιο είναι το λιγότερο βλαπτικό για σένα. Γιατί αν στην περίπτωση θέλεις να κόψεις το τσιγάρο, πρέπει να αποφασίσεις με τι τρόπο θέλεις να το κόψεις. Και αυτό που σου είπα και στην αρχή, πρέπει να διαχωρίσεις τη φαντασία από την πραγματικότητα. Πρέπει να διαχωρίσεις τους μύθους από αυτό που πραγματικά ισχύει. Καλύτερα όμως να συμβουλευτείς τον γιατρό σου, αν στην περίπτωση έχεις κάποιο πρόβλημα. Εάν θέλεις πραγματικά να κόψεις το τσιγάρο, πρέπει να συμβουλευτείς κάποιο ειδικό. Και όχι εμένα. Απλά εγώ σου λέω τις δικές μου εντυπώσεις, τις δικές μου εμπειρίες. Αυτή ήταν λοιπόν η μύθη που επικρατούν εκεί έξω για το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Ελπίζω να σε βοήθησα και να ξεκαθάριζες λίγο το τοπίο. Αυτά. Ελπίζω να σταματήσουν όλα αυτά. Ελπίζω πραγματικά να βγαίνουν αληθινές μελέτες, αληθινά στοιχεία, αληθινές πληροφορίες, γιατί πραγματικά και εγώ τις έχω ανάγκη να τις ακούω και από εκεί πέρα να κάνω τα ανάλογα, εντάξει, γιατί πραγματικά δεν πιστεύω ότι όλα είναι εντάξει, όλα είναι ok στο άτμισμα, θα υπάρχει εκεί το πρόβλημα, οπότε θέλω να το ακούσω το πρόβλημα, αλλά θέλω να ακούσω το αληθινό πρόβλημα και όχι αυτό που μου πλασάρουν κάποιοι που θέλουν να το εκμεταλλευτούν για δικό τους όφελος. Εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο και πήρες μια βοήθεια, κάνε με ένα like για να το καταλάβω και εγώ, να μου δώσεις αυτό το σήμα και σίγουρα αυτό βοηθάει και το κανάλι, όπως και να έχει, εντάξει. Αυτά είχα να πω. Γεια.